Λοιπόν, θα συνεχίσουμε με το σκοπό. Ένα παραδοσιακό σκοπό, ο οποίος θα τον τιτλοφορήσουμε με το πρώτο δίστιχο «Ξεβάπαν στο παπορ, το πάει στην ξενιτία». Θαυμάσια. Ξεβάπασο παπορ, το πάει στην ξενιτία. Αν το πάει στην ξενιτία, ξεβάπασο παπορ, το πάει στην ξενιτία. Αν το πάει στην ξενιτία, το παπορ δακράει όμως σαν το λεραλάλι. Αν το λεραλαλία, το παπορ δακράει όμως σαν τη θάλασσα λαλή, αν τη θάλασσα λαλία. Παίζοντας το παπορ πουλήμα ένα θέμα, το πουλήμα ένα θέμα του. Τι τραπέζοντας το παπορ πουλήμα ένα θέμα, το πουλήμα ένα θέμα του. Φέρ και κρέμισα πεσίμπολ και κλωσκέται γέλα, το και κλωσκέται γέλα του. Φέρ και κρέμισα πεσίμπολ και κλωσκέται γέλα, το και κλωσκέται γέλα του. Ξενιτιά κι ο θάνατον τα δύο έναν είναι, τα δύο έναν είναι. Η ξενιτιά κι ο θάνατον τα δύο έναν είναι, τα δύο έναν είναι. Εσύ άξα και τέρεσα η ξενιτιά βάρη, ναι, η ξενιτιά βάρη, ναι. Εσύ άξα και τέρεσα η ξενιτιά βάρη, όχι η ξενιτιά βάρη, ναι. Γιώργο, εδώ έχουμε να κάνουμε ένα σχόλιο σχετικά με το Εζίαξα και Τέρεσα. Τελικά είναι... Ποιο από τα δύο? Αν είναι ή τα δύο έναν κι είναι, γιατί λέγονται και τα δύο. Εγώ να σου πω την αλήθεια, το πρώτο άκουσα από τους παππούδες αυτό, από τους παλιούς, ήταν το πρώτο, τα δύο έναν είναι. Μετά άκουσα και το δύο έναν κι είναι, βέβαια έχουν νόημα και τα δύο. Έτσι. Ο Κώστας μπορεί να... Αλλάζει οπτική γωνία, πώς το βλέπει κανείς. Ακριβώς. Απ' τη μία στα δύο έναν κι είναι ξεκάθαρα εξηγείς ότι λες η ξενιτιά και ο θάνατο δεν είναι το ίδιο, γιατί ζήγησα και είδα ότι η πιο βαρύ είναι η ξενιτιά. Ενώ το πρώτο λες, στο πρώτο ημιστίχιο λες ότι η ξενιτιά και ο θάνατος είναι το ίδιο πράγμα σαν απώλεια, δηλαδή είναι από τις πιο μεγάλη απώλεια. Και
είναι ομοειδή πράγματα δηλαδή. Αλλά στο ζύγι η ξενιτιά βαραίνει περισσότερο. Η παλιά, το δύστιχο δηλαδή, το λέγανε για την απώλεια αυτό το ότι ξέρεις ότι δεν θα το ξαναδείς μετά θάνατο. Στην ξενιτιά, όταν ήταν ξενιτεμένοι Αυστραλία, Αμερική και κάνανε εκείνα τα χρόνια να επιστρέψουν. Πάρε και στον Κάφκο και στο Κάρς που πηγαίνανε, οι μας έλεγαν πηγαίνανε και μετά από 5-10 χρόνια γυρνούσαν. Που σημαίνει ότι πάλι, δηλαδή, γι' αυτό είναι τα δύο έναν είναι, δεν τον έβλεπες πάλι. Έτσι. Αλλά υπήρχε η ελπίδα ότι κάποια στιγμή θα τον δεις. Ενώ με το θάνατο, ό,τι και να κάνει. Έκοφτε στο μούτε. Έκοβες, δηλαδή, καταλάβαινες ότι δεν πρόκειται δηλαδή, να το ξαναδείς τον άνθρωπο. Με την τεχνολογία, με τη σημερινή, το αντιμετώπισα, ας πούμε, μια στιγμή, αποχωρισμού, ας πούμε, με τον εγγονό. Τον λέει τον Κωνσταντίνο η Αθηνά, του λέει, πώς κάνεις έτσι, Νίκρε, έβαλε το κεφάλι λίγο κάτω όταν έφευγε. Τους πήγαιναν στο αυτοκίνητο, εγώ οδηγούσα. Μου λέει, αφού κάθε μέρα τους παίρνουμε τηλέφωνο τον παππού και τη γιαγιά. Και τους βλέπουμε. Ναι, αλλά δηλαδή, δεν μπορούμε να τους αγκαλιάσουμε. Οπότε αυτό το δύστιχο τώρα, δηλαδή στη σύγχρονη εποχή, δεν ξέρω δηλαδή αν κάθεται, ας πούμε. Αν ισχύει. Ναι, εντάξει, αλλάξαν οι συνθήκες, οι καταστάσεις. Σωστά. Πολύ σωστά. Που και πάλι, όπως και να γίνει, το παλιό ήταν, δηλαδή, στο μονοθάνατο σου κόβεται η ελπίδα. Στο ξενιτιά. Διατηρείς μια ελπίδα. Ναι. Διατηρείς μια ελπίδα, ότι θα το ξαναδείς. Εγώ νομίζω ότι αυτά τα σχόλια τα οποία κάνουμε σε κάθε σκοπό, είτε τα κάνουμε στην αρχή του σκοπού είτε μετά, για τη νέα γενιά νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά. Τροφοδοτούν στη νέα εποχή κάποια και στη λογική τους και στην πρακτική τους, στην καθημερινή και στο συναίσθημά τους, νομίζω τροφοδοτούν άλλα πράγματα. Εμείς μπορεί να ερχόμαστε με κάποιο βίωμα, το οποίο στερούνται τα νέα παιδιά, αλλά νομίζω ότι και εμείς όσο τρέχει η τεχνολογία δεν μπορούμε σαν αντίληψη να τους φτάσουμε σε αυτά που αντιλαμβάνονται αυτοί. Έτσι, επομένως νομίζω ότι αυτά τα σχόλια, τα συμπληρωματικά στους σκοπούς, νομίζω ότι βοηθούν πάρα πολύ τη νέα γενιά. Αυτά από τα παλιά τραγούδια, το ζουμί από τα παλιά τραγούδια, να είναι στα νέα παιδιά χρυσάφι. Ναι, αυτό ήθελα να πω. Το ζουμί από το νόημα δηλαδή. Γιατί όπως είπες είναι πολύ μπροστά στην τεχνολογία, ίσως είναι και πιο εξελιγμένα μοντέλα και πιο έξυπνα από μας, εννοείται. Αλλά αυτά που ζήσαμε εμείς πιο πολύ, ας πούμε, όχι το λαϊκό πολιτισμό δηλαδή, όχι τόσο πολύ ίσως να στερούνται συναισθημάτων. Τη γνώση από μόνη της. Η τεχνολογία καλή είναι. Γι' αυτό είπα ότι τα σχόλια θα τους τροφοδοτήσουν το συναίσθημα. Αυτό ίσως. Ναι. Και να πούμε για αυτό το σκοπό, μην ξεχάσουμε ότι, ας πούμε, έγινε, όχι ο γνωστότατος παλιός σκοπός, σίγουρα υπάρχει και σε καταγραφές άλλες και τέτοια, αλλά στην σύγχρονη εποχή έγινε, ακούστηκε πολύ από το δίσκο του Χρήστου του Χαραλαμπίδη με τον Κωστάκη τον Μετρίδη. Ναι. Τραπεζούντα Ρίζα, νομίζω, ή κάπως έτσι λόγω των δίσκων. Τα τραπεζουντέτκα, κάπως έτσι. Ένα ήταν. Ένα βινίλιο ήταν. Ένα βινίλιο. Τα τραπεζουντέτκα, νομίζω. Τραπεζούντα Ρίζα ήταν το Χρήστο.